Αλεξανδρέ. Έχουμε mail. Ήρθε mail εδώ. Email. Τι είναι το email? Έλα, να σου δείξω. Οκ. Γεια σας! Είδα την αγγελία που ανεβάσατε και θέλω τη βοήθειά σας. Ζω και δρώ στη βουνοπλαγιά του χωριού Σαχλαροχώρη. Συγκεκριμένα, 7 χιλιόμετρα νότια από το εργοστάσιο παραγωγής πυρουνιών. Είμαι μόνος μου 12 χρόνια τώρα και θα ήθελα πολύ την παρέα σας καθώς και τη βοήθειά σας για ένα ευαίσθητο θέμα που με απασχολεί τον τελευταίο καιρό. Εδώ στο βουνό, τις νύχτες, έρχονται άλλοι κάτοικοι και με πειράζουν για το χρώμα μου καθώς και για το ύψος μου. Μπορείτε να βοηθήσετε. Με εκτίμηση, ο κόκκινος θάμνος του Σαχλαροχωρίου. Αλεξανδρέ, πρέπει να κάνουμε κάτι για αυτό το θάμνο. Και κάπως έτσι το ταξίδι μας ξεκίνησε, με μοναδικό στόχο την έβριση του κόκκινου θάμνου του Σαχλαροχωρίου. Χαχα, καλά εντάξει, λίγο φαΐ και ποτό όμως δεν νομίζω να έβλαπτε κανέναν. Φίλε, πρέπει να βρούμε άτομα να σώσουμε θάμνο. Το κόκκινο θάμνο, το μαλάκα. πιστεύω και συμφωνώ μαζί σου. Είναι μια δύσκολη αποστολή μόνο για 2 άτομα. Τι λες, Νομίζω ότι χρειάζεται και άλλα χέρια για να πιάσουν αυτό το θάμνο. Θαρώ να ομολογήσω πως έτσι είναι, όπως τα λες. Αρκεί να μην έχει αγκάθια, φίλε. Να σταματήσουμε κάποιον να ρωτήσουμε αν θέλει να βοηθήσει το θάμνο. Θέλετε να έρθετε. Οδήγα κανονικά, ρε πούστη. Αλλά ναι, και θέλετε να έρθετε μαζί μας να βοηθήσετε. Και βέβαια! Ελάτε μέσα. Πρέπει να σώσουμε θάμνο. Και κάπως έτσι βρήκαμε τους πρώτους εθελοντές για την έβριση του κόκκινου θάμνου του Σαχλαροχωρίου, τον Κώστα και τον Γιώργο. Ωραία, λοιπόν, κοίτα. Κάνε αυτά! Περίμενε! Περίμενε, δεν ξέρω. Περίμενε, όθωνα. Χαλάρωσε λίγο. Όχι, το χαλαρώ! Όμως μια τετράδα δεν ήταν αρκετή. Τον κύκλο ήρθε και έκλεισε ο Ερμόλαος. Να πάρουμε και εκείνον. Πέρασε στον δρόμο. Να πάρουμε και εκείνον, ρε, που περνάει τον δρόμο, ρε, να αυτός εδώ, ρε. Μπες πίσω! Μόλις κάναμε μια στάση εδώ πέρα να ξεκουραστούμε, μετά από 6 ώρες ταξιδιού ψάχνοντας το θάμνο, έχουμε εδώ πέρα τις συντεταγμένες για να το βρούμε και συνεχίζουμε το ταξίδι μας. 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 Να σου πω, μπορείς να πας λίγο μέχρι το περίπτωμα να φέρεις μερικά πατατάκια. Ναι, Πάρε και εκεί με το αλάτι τα, ξέρεις, τα ωραία που παίρνουν. Πηγαίνουμε. Παμ. Όπου καλύτερα να σταματήσουμε εδώ. Εδώ! Μόλις φτάσαμε στο Σαχλαροχώρι, μπορούσαμε να νιώσουμε μια διαφορετική ενέργεια. Σαν κάτι να μας προειδοποιούσε πως τα πράγματα θα ήταν περίεργα. Και κάπως έτσι ξεκίνησε το ψάξιμο για τον κόκκινο θάμνο του Σαχλαροχωρίου. Πολλοί μας ρώτησαν, λέτε να είναι νεκρός? Δεν ξέρουμε. Αυτό που ξέρουμε όμως σίγουρα είναι ότι θα το βρούμε. Και όταν το βρούμε, θα τον έχουμε βρει. Κάποια στιγμή, καθώς ψάχναμε, ακούσαμε κάποιες θαμνοτσιρίδες. Τα τελευταία 20 λεπτά ψάχνουμε το θάμνο. Ακούσαμε κάτι θαμνοτσιρίδες από εκεί πέρα ήρχόντουσαν. Φοβόμαστε ότι επιτίθονται αυτή τη στιγμή as we speak στο θάμνο και πρέπει να πάμε να βοηθήσουμε επειγόντως. Πάμε να τρέξουμε γρήγορα! Η νύχτα είχε πέσει για τα καλά. Το μόνο που βοηθούσε ελάχιστα την κατάσταση ήταν τα τελευταία τεχνολογίας LED panel μας, τα οποία παρήγαγαν 122W φωτός, μόνο με XAA batteries. Καθώς προχωρούσαμε,
αντικρίσαμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Όπως μπορείτε να ακούσετε, κοντά μας βρίσκεται ένα ποτάμι. Ένα ποτάμι το οποίο θα δυσκολέψει τη διάβασή μας προς το θάμνο. Υπάρχει πρόβλημα. Μεγάλο πρόβλημα. Ακολουθήστε με. Μόλις περάσαμε το ποτάμι, αυτό που βρήκε ο Όθανας μας άφησε άφωνος. What the fuck, εγώ είμαι ο Όθανας, by the way. Δεν το πιστεύω! Κάμερα! Γρήγορα! Αυτό είναι απίστευτο! Αυτό είναι απίστευτο! Απίστευτο! Τι βρήκαμε! Βρήκαμε μια σφαίρα η οποία ίσως κάποτε πυροβόλησαν τον κόκκινο θάμνο. Μόλις ήρθαμε τη σφαίρα, αμέσως όλοι καταλάβαμε πως τα πράγματα δεν θα ήταν καθόλου χαλάρα. Πολύ πιθανόν σε λίγο να βρίσκαμε ένα πτώμα. Από εδώ πέρα ο Γιώργος είναι το παιδί που κοβαλάει εδώ και ώρες τα τρόφιμα τα οποία θα κάνουμε δώρο στον θάμνο, στον κόκκινο θάμνο του Σαχλαροχωρίου, ο οποίος δέχεται bullying τους τελευταίους 12 χρόνια. Θέλουμε να τον απαλύνουμε από τον πόνο που θα νιώσει. Με λίγο αλκοόλ και λίγη πρέζα. Αλκοόλ. Θα ποτίσουμε το θάμνο με σίκοβιτ. Η νέα βότκα. Τοποθέτηση προϊόντος. Όμως τα γέλια σταματάνε εκεί που αρχίζει η βροχή και πέφτει το σκοτάδι. Γι' αυτό το λόγο ψάξαμε και βρήκαμε ένα μέρος για να ανάψουμε φωτιά και να περάσουμε το υπόλοιπο της νύχτας ψάχνοντας. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή μαζεύουμε ξύλα για να βάλουμε τη φωτιά. Έχουμε βρει εδώ πέρα ένα μικρό γραφείο όπου δεν βρέχεται τόσο πολύ όσο όλες οι άλλες περιοχές. Θα ανάψουμε μια φωτιά και θα ψάξουμε να βρούμε τον κόκκινο θάμνο του Σαχλαροχωρίου. Yeah, so we gon' be. Έξι ώρες τώρα ψάχνουμε τον κόκκινο θάμνο του Σαχλαροχωρίου. Έχουμε κατασκηνώσει εδώ πέρα, όπως βλέπετε, και ψάχνουμε να βρούμε τον κόκκινο θάμνο. Του Σαχλαροχωρίου. Αυτόν. Ακριβώς, φίλε. Τι τρως εδώ? Και Τι τρως? τρώω κάτι πατατάκια μπέικον. Μαλάκα! Μαλάκα! Ο κόκκινος θάμνος του Σαχλαροχωρίου! Ο κόκκινος θάμνος! Ο κόκκινος θάμνος του Σαχλαροχωρίου! Είναι εδώ! Είναι μαζί μας! Και μετά από άφθενες ώρες παρτίλας, αποφασίσαμε να κάτσουμε να τα πούμε με το θάμνο γύρω από τη φωτιά. Χαχα, ναι. Αν μιλάμε τον κόκκινο θάμνο, περνάμε πάρα πολύ υπέροχα. Τρώμε, φάγε εσύ. Και ο κόκκινος θάμνος τρώει μαζί μας. Τον αγαπάμε. Μας αγαπάει. Περνάμε πάρα πολύ όμορφα. Ο θάμνος του λέει για όλη τη δύσκολη εποχή που πέρασε, πειράζοντάς τον άλλοι θάμνοι και επιτίθοντάς του. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε έναν θάμνο να πλησιάζει απειλητικά.
Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ο Θάμνος έρχεται. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Έρχεται και ο Θάμνος. Ο Θάμνος πλησιάζει απειλητικά. Βλέπουμε το Θάμνο εδώ το κλαδί του. Και θα επιτεθεί, το βλέπω. Να φύγετε κύριε. Θα επιτεθεί. Επιτίθεται. Πριν μερικά δευτερόλεπτα, όπως είδατε, κατέγραψε η κάμερά μας μια βία επίθεση προς τον θάμνο του σαχλαροχωρίου. Τον κόκκινο θάμνο του σαχλαροχωρίου. Είναι συχνά τέτοια φαινόμενα. Ποιος πιστεύετε ότι είναι ο κύριος λόγος που επιδίδονται σε εσάς κυρίως? Κατά τη διάρκεια της συνέντευξής μας όμως, παρατήρησα κάτι το ασυνήθιστο. Ο Θάμνος δεν έδειχνε να απαντάει, πράγμα το οποίο κίνησε την περιέργειά μου. Μήπως πέσαμε σε παγίδα? Μήπως όλο αυτό ήταν ένα σχέδιο για να μας βάλει φωτιά μέσω τηλεπάθειας και να πεθάνουμε? Τα πράγματα ήταν πολύ σοβαρά, όμως δεν ήθελα να ανησυχήσω κανέναν. Μέχρι που πάνω στη διασκέδαση έγινε αυτό που περίμενα. Είναι παγίδα ρε! Μας τη λες τι θα πούστης! Τώρα τι γάμισες ρε! Τώρα τι έχεις γαμίσει! Θα έχεις πρόβλημα τώρα! Πρόβλημα ρε! Πρόβλημα! Κάντε άκρη ρε! Κάντε άκρη! Κάντε άκρη! Κάντε άκρη! Λοιπόν, για όσους δεν το κατάλαβα θα τους το κάνω 9-9. Το ηθικό δίδαγμα της ταινίας είναι ότι τρελακάκο, δεν πιστεύουμε, δεν εμπιστευόμαστε, δεν ασχολούμαστε με κόκκινους θάμνους από το σαχλαροχώρι, γιατί θα σου κλέψουν την κόμενα και το σκύλο, θα σου φάνε τη σκυλοτροφή επειδή τρως σκυλοτροφή του σκύλου σου και θα φύγουνε. Και μετά θα σε αφήσουν με στη φωτιά και εσύ όπως θα κάνεις μάσαλα. Είχα τους φίλους μου και με κολουτσούσα, καμποσούσα,